μαγειρεύεις. Εμείς δεν μαγειρεύουμε. Πιο πολύ ο σύζυγος, ο οποίος είναι εδώ. Γελάτε εσείς, γελάτε με τα αγόρια, εντάξει. Καλώς όρισες. Καλώς σε βρήκα. Μαζί μας είναι η Αμοά. Αμόα Skin. Αμοά Skin, το λέμε μαζί. Το λέμε μαζί, ναι. Λοιπόν, έλα από εδώ λίγο να μας τα εξηγήσεις. Χθες φεύγοντας από το πλατό, τη συναντάω και μου μιλάει για τα προϊόντα. Και το βράδυ λέω για να τα δοκιμάσω λίγο. Και πραγματικά έχεις μια πολύ μεγάλη γκάμα, δηλαδή πολύ ωραία προϊόντα και για το πρόσωπο και για τα μαλλιά και για το σώμα. Εγώ όμως ξεχωρίζω, γιατί το δοκίμασα στο χέρι και μου έκανε εντύπωση γιατί είναι διαφορετικό, το αντιλιακό. Είναι αντιλιακό με μετάξι, το οποίο πραγματικά σου αφήνει μεταξένια αίσθηση. Είναι ένα ματ αποτέλεσμα και γίνεται σαν primer, δηλαδή βοηθάει μετά στο make-up full. Και έχεις και αντιλιακή προστασία. Και έχεις και αντιλιακή προστασία. Ποιο και εδώ είναι? έχουμε και το Polulan, το οποίο έχουμε και αντιγυραντική δράση. Έχουμε και αντιγυραντική δράση και SPF 30, δηλαδή προστασία, και έχουμε και primer. Υπάρχει και serum. Όχι. Σε αυτό όχι. Έχουμε serum όμως στην Diamond σειρά, εδώ, που έχουμε serum, που είναι double serum. Εγώ που είναι αυτό και δοκίμασα. Ναι. Το οποίο μπαίνει και στα μάτια, λέει, και στο πρόσωπο. Και έχεις δοκιμάσει και την, αν δεν κάνω λάθος, και την ημεράς, νομίζω. Ναι. Άρα αυτή εδώ, για να τα ξεχωρίσουμε, αυτή είναι μια αντιλιακή κρέμα ημέρας που κάνει και αντιγύρανση. Ακριβώς. Ναι, και για γυναίκες που δεν θέλουν να φορέσουν κάτι άλλο. Υπάρχουν και γυναίκες που μου λένε δεν φορώ τίποτα. Εντάξει. Καταλαβαίνεις ότι έχει ένα φίλτρο, ναι. Και έχει και αυτή μέσα μετάξι. Έχει βάση το μετάξι, έτσι. Έχει SPF 30 και έχει και Polulan που είναι και αντιγυραντική δράση του. Δηλαδή κάνει και αντιγύρανση και ενυδάτωση ταυτόχρονα. Και αυτό εδώ είναι το σέρουμ για μάτια. Αυτό είναι σέρουμ. Και για όλο εδώ το πρόσωπο. έχουμε ιαλουρονικά. Έτσι, έχουμε βάση βλαστοκύτταρα και έχουμε και νανοτεχνολογία εδώ. Βασικά, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι κρέμες μας είναι νέας γενιάς, νέας τεχνολογίας. Τι εννοώ? Εννοώ ότι είναι για τη σύγχρονη γυναίκα, η οποία δεν έχει καθόλου χρόνο, η οποία θέλει να κάνει το skincare της και να φύγει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι πολύ ιδιαίτερα τα προϊόντα σου. Χαίρομαι. Πού σας βρίσκουμε, να πούμε λίγο αυτό? Στο e-shop μας amoaskin.com, έτσι. Μιλάμε για αρκετά προϊόντα. Έχουμε 21 προϊόντα αυτή τη στιγμή. Έχουμε και για μαλλιά. Όχι ότι σημαίνει κάτι, αλλά το ότι ξεκινάς με την αντιλιακή σίλκη, που πραγματικά και επειδή στηρίζεται στο μετάξι, αφήνει και αυτή την αίσθηση του μεταξιού. Είναι αυτό που λέμε σαν φίλτρο. Είναι σαν φίλτρο. Εσύ θα έλεγες, αν κάποιος δεν ξέρει την εταιρεία, να δοκιμάσουν αυτό το προϊόν? Να δοκιμάσουν αυτό το προϊόν οπωσδήποτε και να δοκιμάσουν και τις κρέμες οι οποίες... Ποιο είναι το θέμα της κρέμας της δικιάς μας? Απορροφάται στο δευτερόλεπτο, είναι λεπτορευστές, δηλαδή εγώ βασικά είχα ένα θέμα με τη λιπαρότητα στο δέρμα το δικό μου. Οπότε, όταν ξεκίνησα έτσι να μπω στην κοσμετολογία, τέλος πάντων, ήθελα κρέμες οι οποίες να μην αφήνουν καμία λιπαρότητα. Γιατί όλες οι κρέμες που είχα δοκιμάσει, μου λέγανε τι ηλικία είχετε, ξέρω εγώ 40-45. Μου δίναν μια κρέμα. Η κρέμα αυτή μου έβγαζε μόνο λιπαρότητα. Που σημαίνει γενικώς ότι δεν εισχωρούσε στα κατώτερα στρώματα του δέρματος. Άρα όλα τα προϊόντα δεν είναι βαριά. Όχι. Και είχε σαν δεδομένο να υπάρχει διείσδυση. Χωρίς να είναι βαριά η κρέμα. Και γίνεται και η δουλειά φαίη, αν θέλεις να σου πω πλέον. Έτσι όπως το έχω εξετάσει και έχω καταλήξει, ότι οι κρέμες που έχουμε, αυτή η λιπαρότητα που φαίνεται, δεν έχει εισχωρήσει η κρέμα στο κατώτερο στρώμα του δέρματος. Ναι, είναι εξωτερικά. Ναι. Τώρα, από αυτά που μου έχεις πει, προσπαθώ να ξεχωρίσω. Λοιπόν, μου έχεις πει ότι αυτό είναι ένα μαγικό προϊόν. Αυτός είναι ένας αφρός καθαρισμός. Βασικά, πρώτα κάνουμε make-up remover. Ουσιαστικά έχουμε τον ντεμακιγιάζ μας για τον κόσμο που να μην τα λέτε περίεργα. Λοιπόν, εδώ έχουμε αφαίρεση του make-up, του μακιγιάζ και αδιάβροχο μακιγιάζ, έτσι. Εξαιρετικό προϊόν. Είναι σαν λαδάκι. Ναι, είναι διφασικό. Είναι φάση έλαια και υγρά. Είναι φανταστικό. Και το βάζεις κατευθείαν στο πρόσωπο ή μπαίνεις σε βαμβάκι? Εγώ το βάζω σε βαμβάκι, κυρίως. Μετά ξεβγάζεις? Όχι. Είναι ένα λάδι που κάνει το ντεμακιγιάζ. Και μετά πλένεις το πρόσωπό σου με αυτό. Με αυτό τον αφρό, ο οποίος είναι για ακνεϊκά δέρματα. Εδώ έχουμε σεντέλα ασιάτικα μέσα, έχουμε αλόι, έχουμε φανταστικά. Βασικά να πούμε ότι γενικά όλα τα προϊόντα, έχουν σεντέλα ασιάτικα, ένα πολύ ισχυρό βότανο και για τη γύρανση και για διάφορα έτσι καλά που κάνει, που το έχουμε στηρίξει όλα μας τα προϊόντα γενικώς. Για το σώμα, εξαιρετικό. Τώρα, τι να πούμε, είναι και πάρα πολλά. Πάρα πολλά, θα ξανάρθουμε. Είναι εξαιρετικό το peeling που μυρίζει και πάρα πολύ ωραία. Ναι, ενεργό μαύρο άνθρακα, φανταστικό peeling, φανταστικό όμως. Και εδώ έχουμε ολόκληρη σειρά
για την κυταρίτιδα. Καλά, μυρίζει τέλεια αυτό, Ναι. Για την κυταρίτιδα που έχεις και λαδάκι, αλλά έχεις και αυτή την κρέμα. Μετά το σκραμπ, το επόμενο βήμα είναι η κρέμα και μετά είναι και το διφασικό λάδι. Ωραία. Βασικά κάναμε λάθος πριν. Αυτό που δείξαμε ήταν το λάδι για την κυταρίτιδα. Το μισελέρι είναι αυτό. Αυτό εδώ. Μπράβο, πολύ ωραία. Γι' αυτό σε ρώτησα για το βαμβάκι. Ναι. Αυτό κάνεις το μακιγιάζ. Έχουμε το λάδι για το σώμα, που είναι εξαιρετικό και αυτό, και η σειρά με τα μαλλιά. Τώρα, δωράκια τι θα δώσουμε, έτσι λίγο να γνωρίσουμε την εταιρεία όσους δεν την ξέρουμε. Πάντως σας λέω ότι το αντιλιακό είναι φοβερό. Τι δίνεις? Έχουμε τεράστια έκπτωση στο e-shop μας, μείον 40%, amoaskin.com. Αξίζει να πείτε τώρα. Πραγματικά σχεδόν μισή τιμή. Να τα δοκιμάσετε. Έχει αντιλιακά σώματα, έχει πολλά, θα τα δείτε. Και έχουμε και 3 δώρα. 450. Αφρός καθαρισμού, κρέμα ημέρας και σέρουμ. Είναι η σειρά η Gold που δείξαμε στην αρχή σε 3 νικητές με πολύ αγάπη. Ακολουθείτε βεβαίως και το λογαριασμό στο Instagram που εσύ ούτως ή άλλως με τα live σου είσαι πολύ δυνατή στα social. amoa_skin. Να τα δοκιμάσετε και σε περιμένουμε ξανά. Και εμείς να κάνουμε καθημερινά live στο Cacao Fashion με ρούχα, γιατί ασχολούμαστε και με αυτό, οπότε θα τα ξαναπούμε. Μια ελληνική εταιρεία 100%. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λέτε γεια σας και χαρά σας.